Σήμερα, 1 στα 4 παιδιά υποσιτίζεται, ενώ πετάμε το 1 τρίτο της τροφής που παράγουμε παγκοσμίως. Το 1% των πλουσιότερων ανθρώπων του πλανήτη κατέχει παραπάνω από το μισό πλούτο, ενώ παράγει τα διπλάσια αέρια θερμοκηπίου από το φτωχότερο 50%. Και αυτή η ψαλίδα ανοίγει συνεχώς. Κάτι λοιπόν πάει πολύ λάθος με την παγκόσμια κατανομή πλούτου και πόρων στον πλανήτη. Στα επόμενα λεπτά θα προσπαθήσω να σας δώσω μια εικόνα του ποιο είναι το πρόβλημα, ποιος ευθύνεται γι' αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε. Κάποια στοιχεία που θα αναφέρω στην ομιλία μου, μπορείτε να βρείτε τις πηγές τους στην περιγραφή του βίντεο, μαζί με κάποιες καθημερινές χρήσιμες συμβουλές. Ας δούμε πρώτα ποιο είναι το πρόβλημα. Σύμφωνα με το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, η κλιματική κρίση είναι ο σημαντικότερος και η πιθανότερη πρόκληση που θα αντιμετωπίσει η ανθρωπότητα στο μέλλον. Σήμερα, η παγκόσμια θερμοκρασία έχει ανέβει κατά 1,2 βαθμούς Κελσίου. Εάν ξεπεράσουμε τον 1,5 βαθμό Κελσίου, τότε οδηγούμαστε προς μία μη αναστρέψιμη κατάσταση που πολλοί χαρακτηρίζουν ως την αρχή της κλιματικής κατάρρευσης. Για να μην ξεπεράσουμε τον 1,5 βαθμό, σύμφωνα με το IPCC και τη Συμφωνία του Παρισιού που έχουν υπογράψει όλα τα κράτη, θα πρέπει κάθε χρόνο, για τα επόμενα 10 χρόνια, μέχρι δηλαδή το 2030, να μειώνουμε τους ρήπους μας παγκοσμίως κατά 7,5%. Το 2020, τη χρονιά του κορονοϊού, που ήταν σχεδόν όλα κλειστά, οι ρήποι μας μειωθήκανε κατά 7%. Θα πρέπει λοιπόν για τα επόμενα 10 χρόνια να έχουμε τουλάχιστον όσο και το 2020 μείωση στην εκπομπή μέχρι το 2030. Προς το παρόν, κάτι τέτοιο δεν φαίνεται να συμβαίνει. Ίσα-ίσα μάλλον το αντίθετο. Ποιος ευθύνεται για την κλιματική κρίση? Οι φυσικοί πόροι του πλανήτη εξαντλούνται με τον τρομακτικά γρήγορο ρυθμό. Το 2021, στις 29 Ιουλίου, εξάντλησε ο πλανήτης την ικανότητά του να μας παρέχει τους φυσικούς πόρους που χρειαζόμαστε για όλο το έτος. Ας δούμε και τι γίνεται με κάθε χώρα ξεχωριστά. Το Κατάρ εξάντλησε τους ετήσιους πόρους του τον Φεβρουάριο, η Ελλάδα τον Μάιο, ενώ η Ινδονησία τον Δεκέμβριο. Ό,τι και να κάνουμε όμως εμείς, οι άνθρωποι, ο πλανήτης εδώ θα είναι, δεν θα πάθει τίποτα. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που θα υποφέρουν. Ποιοι άνθρωποι όμως και σε τι βαθμό? Εάν όλοι ζούσαμε, δηλαδή ρυπαίναμε και καταναλώναμε σαν τον μέσο Αμερικάνο ή Αυστραλό, θα χρειαζόμασταν περίπου 5 πλανήτες για να συντηρηθούμε. Εάν ζούσαμε σαν το μέσο Ευρωπαίο ή Έλληνα, θα χρειαζόμασταν περίπου 3. Σαν το μέσο Αφρικανό ή Νοτιοασιάτη, μισό. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι οι πλούσιες χώρες του Βορρά ρυπαίνουν και οι φτωχές χώρες του Νότου δέχονται τις συνέπειες της ρύπανσης αυτής. Αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο θέμα κλιματικής δικαιοσύνης, ενώ ταυτόχρονα αυξάνονται συνεχώς οι κλιματικοί πρόσφυγες που αναγκάζονται να εγκαταλείψουν τις χώρες τους. Κάτω αριστερά βλέπετε κάποια τεστ οικολογικού αποτυπώματος που μπορείτε να κάνετε και να δείτε πόσους πλανήτες θα χρειαζόμασταν εάν όλοι ζούσαμε σαν και εσάς σήμερα. Ποιες κατηγορίες ευθύνονται για την εκπομπή ρήπων? Είναι 4 σημαντικότερες. Πρώτον, η ενέργεια, δηλαδή τα ορυκτά καύσιμα. Δεύτερον, οι μετακινήσεις. Τρίτον, το φαγητό. Και τέταρτον, η βιομηχανία, την οποία την έχω συνδέσει με την παραγωγή, την κατανάλωση και τα απορρίμματα. Στη συνέχεια θα τις δούμε μία-μία ξεχωριστά. Πρώτη κατηγορία είναι τα ορυκτά καύσιμα, δηλαδή το πετρέλαιο, το φυσικό αέριο και ο λιγνίτης. Ευτυχώς, τα τελευταία χρόνια οι αρκετές πετρελαϊκές εταιρείες έχουν αρχίσει και στρέφονται όλο ένα και περισσότερο προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, στις ΑΠΕ, γιατί αυτές γίνονται όλο και πιο φθηνές και πιο αποδοτικές. Δυστυχώς, η μετάβαση αυτή συμβαίνει με πολύ αργό ρυθμό. Θα πρέπει λοιπόν οι κυβερνήσεις να παρεύουν δυναμικά και να βεβαιωθούν ότι θα αυξηθεί ο ρυθμός της μετάβασης αυτής. Σίγουρα πάντως δεν πρέπει οι κυβερνήσεις να συνεχίσουν να δίνουν άδειες για εξορίξεις πετρελαίου, όπως κάνουν οι δικές μας εδώ στο Ιόνιο και στο Αιγαίο. Τι μπορεί να γίνει για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα? Καταρχήν, θα πρέπει να εφαρμοστεί σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό η αρχή «ο ρηπαίνων πληρώνει». Να φορολογηθούν δηλαδή οι δραστηριότητες που παράγουν άνθρακα ή ρηπογόνα προϊόντα, όπως το πλαστικό.
Θα πρέπει επίσης να φροντίσουμε να γίνει μετάβαση σε ΑΠΕ, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πώς θα γίνει αυτό? Σε παγκόσμιο επίπεδο πρέπει να βεβαιωθούμε ότι όλες οι χώρες, και ειδικά οι φτωχότερες, έχουν εύκολη και άμεση πρόσβαση σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στο επίπεδο της Ελλάδας τώρα, θα πρέπει να βρεθεί μια ισορροπία μεταξύ μικρών και μεγαλύτερων μονάδων ΑΠΕ. Για να έχουν αυτές όσο το δυνατόν μικρότερο οικολογικό αποτύπωμα, θα πρέπει να πληρούνται κάποια κριτήρια. Καταρχήν, θα πρέπει να είναι χωροθετημένες σωστά. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρχει μια αυστηρή περιβαλλοντική νομοθεσία που να μην επιτρέπει τη χωροθέτησή τους σε προστατευόμενες περιοχές, αλλά να τις χωροθετεί σε μη αξιοποιήσιμες εκτάσεις, όπως για παράδειγμα εγκαταλελειμμένα ορυχεία, χωματερές, λατομεία κτλ. Επίσης, θα πρέπει πάντα πριν εγκατασταθεί μια μονάδα ΑΠΕ να υπάρχει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Τρίτον, θα πρέπει να υπάρχει συμμετοχή και συνιδιοκτησία της τοπικής κοινωνίας, αυτό δηλαδή που ονομάζουμε ενεργειακή δημοκρατία. Δεν είναι κάτι παλαβό. Στη Γερμανία σήμερα το 40% των ΑΠΕ ανήκει σε τοπικούς συνεταιρισμούς. Προς την κατεύθυνση αυτή κινούνται και η δημιουργία ενεργειακών κοινοτήτων και ενεργειακών συνεταιρισμών που συμβαίνει αυτή τη στιγμή σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Και τέλος, αν θέλουμε να δούμε σε προσωπικό επίπεδο κάποιες ιδέες, υπάρχουν επίσης στην περιγραφή του βίντεο που μπορείτε να δείτε. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι μετακινήσεις. Όπως βλέπουμε, τα μόνα μέσα που δεν ρυπαίνουν είναι το ποδήλατο και το περπάτημα. Τα χειρότερα μέσα είναι το αεροπλάνο και το αυτοκίνητο, ειδικά όταν οδηγούμε μόνοι μας. Θα πρέπει λοιπόν να αποφύγουμε αυτά και αν δεν μπορούμε να πάμε στο περπάτημα και στο ποδήλατο, να πάμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς, που είναι το τρένο και το λεωφορείο. Ένα ενδιαφέρον παράδειγμα από τη Γαλλία και από άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι ότι έχουν απαγορεύσει τις πτήσεις εσωτερικού μεταξύ μικρών αποστάσεων που καλύπτονται από σιδηρόδρομο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μειώσουν τους ρήπους τους από τις μετακινήσεις. Ένα επίσης ενδιαφέρον παράδειγμα από την Κοπενχάγη, την πρωτεύουσα της Δανίας, όπου το 62% των μετακινήσεων γίνεται με ποδήλατο. Όπως βλέπετε, η Κοπενχάγη έχει πληθυσμό 1,2 εκατομμύρια, σχεδόν όσο και η Θεσσαλονίκη. Κάντε λοιπόν τη σύγκριση και πάρτε ιδέες. Η τρίτη κατηγορία είναι το φαγητό, δηλαδή το κρέας. Η κατανάλωση και η παραγωγή, κρέατος είναι τρομερά ενεργοβόρα και ευθύνεται για το 15% των αερίων του θερμοκηπίου. Περισσότερα δηλαδή και από όσο οι μετακινήσεις που είδαμε πριν, που έχει 14%. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί για να παράξουμε κρέας χρειαζόμαστε πολύ μεγάλη έκταση παραγωγικής γης, η οποία φυσικά είναι περιορισμένη. Πού τη βρίσκουμε αυτή την παραγωγική γη? Το 80% περίπου της παγκόσμιας αποψήλωσης δασών που συμβαίνει σήμερα, βλέπετε Αμαζόνες κτλ., σχετίζεται άμεσα ή έμεσα με την κτηνοτροφία. Κόβουμε δέντρα για να καλλιεργήσουμε ζωοτροφές, κυρίως σόγια. Αν λοιπόν θέλουμε ο πλανήτης μας να έχει δάση, θα πρέπει να περιορίσουμε σημαντικά το κρέας που τρώμε. Παρένθεση, το κρέας είναι υπερβολικά κοστοβόρο και σε νερό. Ενδεικτικά, για ένα μόνο μπέργκερ απαιτούνται 2.500 λίτρα νερό. Τι άλλο μπορεί να κάνει κανείς τώρα για μια πιο βιώσιμη κατανάλωση? Καταρχήν, θα πρέπει κάποιος να ξεκινήσει επιλέγοντας τοπικά και εποχικά προϊόντα, τα οποία έχουν πολύ μικρότερο οικολογικό αποτύπωμα λόγω των λιγότερων τροφοχιλιόμετρων που χρειάζεται να καλύψουν από το χωράφι στο ράφι, δηλαδή από τον τόπο που παράγονται στον τόπο που καταναλώνονται. Κατά δεύτερον, μπορούμε να επιλέξουμε fair trade προϊόντα, βιολογικά ή φρέσκα προϊόντα, τα οποία έχουν πολύ μικρότερο οικολογικό αποτύπωμα από το junk food και το fast food. Και ένα από τα πιο αντιπροσωπευτικά παραδείγματα στην κατηγορία αυτή έρχεται από τη Θεσσαλονίκη, όπου 450 άνθρωποι τα τελευταία 8 χρόνια έχουν δημιουργήσει έναν μη κερδοσκοπικό κοινωνικό καταναλωτικό συνεταιρισμό με τοπικά ποιοτικά προϊόντα απευθείας από τους παραγωγούς. Έχει πολύ ενδιαφέρον, νομίζω, να το ψάξετε. Τέταρτη και τελευταία κατηγορία είναι η βιομηχανία, που, όπως είπαμε, την αναλύουμε σε παραγωγή, κατανάλωση και απορρίμματα. Ας δούμε πρώτα κάποια δεδομένα για το πλαστικό. Σχεδόν 50% του πλαστικού στον πλανήτη είναι πλαστικές συσκευασίες. Ενώ μέχρι το 2050 οι θάλασσες μας θα περιέχουν περισσότερο πλαστικό παρά ψάρια.
Κάποιος μπορεί να πει: ωραία, και ποιο είναι το πρόβλημα, αν όλο αυτό το πλαστικό το ανακυκλώσουμε? Η απάντηση είναι ότι δυστυχώς δεν το ανακυκλώνουμε. Τα ποσοστά ανακύκλωσης τόσο στην Ελλάδα όσο και παγκοσμίως είναι απελπιστικά χαμηλά. 20% περίπου για την Ελλάδα και λίγο περισσότερα παγκοσμίως. Ό,τι δεν καταλήγει στην ανακύκλωση πηγαίνει στη χωματερή. Ενώ μέχρι πρόσφατα το 70% του πλαστικού κατέληγε στην Κίνα. Τι λοιπόν μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση? 5 είναι οι λύσεις, 3 πράσινες, το Reduce, Reuse, Recycle, και 2 κόκκινες, η καύση και οι χωματερές. Ας τις δούμε μία-μία. Πρώτη λύση είναι η μείωση. Η μείωση θεωρείται ιδανική λύση γιατί αντιμετωπίζει το πρόβλημα στην πηγή του. Το οικονομικό μας σύστημα και ο τρόπος ζωής των περισσότερων ανθρώπων στηρίζεται στην αέναη κατανάλωση υλικών αγαθών. Θέλουμε συνεχώς περισσότερη ενέργεια, περισσότερους πόρους, χωρίς να μας νοιάζουν οι συνέπειες της υπερκατανάλωσης αυτής. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Πρέπει να μειώσουμε την κατανάλωσή μας, την ενέργεια που καταναλώνουμε, τους πόρους που καταναλώνουμε και τα απορρίμματα που παράγουμε. Και ένα ενδιαφέρον στοιχείο εδώ, η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης στην κατακεφαλήν σπατάλη τροφίμων. Πετάμε 142 κιλά τρόφιμα το χρόνο ο καθένας από εμάς. Η μείωση λοιπόν είναι το πρώτο που μπορεί να κάνει κανείς για να ξεκινήσει. Η θεωρία της αποανάπτυξης μιλάει για αυτό το κομμάτι, έχει πολύ ενδιαφέρον να τη δείτε. Δεύτερη λύση είναι η επαναχρησιμοποίηση. Πώς εφαρμόζεται η επαναχρησιμοποίηση στην πράξη? Αντικαθιστούμε τα προϊόντα μιας χρήσης, όπως σακούλες, μπουκάλια, ποτήρια, πιάτα, καλαμάκια, συσκευασίες, με επαναχρησιμοποιούμενα, όπως τσάντες πολλαπλών χρήσεων, παγούρια, τάπερ, χύμα προϊόντα, μεταλλικά καλαμάκια κτλ. Επίσης, μια καλή λύση είναι να στραφούμε στα επαναχρησιμοποιούμενα προϊόντα, στα second hand δηλαδή. Τόσο όταν μιλάμε για έπιπλα, ηλεκτρικές συσκευές, ρούχα, αλλά και κυρίως για τα περισσότερα πράγματα που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Τρίτη λύση είναι η ανακύκλωση. Ότι δεν μπορούμε να το μειώσουμε ή να το επαναχρησιμοποιήσουμε, τότε το ανακυκλώνουμε. Στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας σήμερα ανακυκλώνουμε 19 διαφορετικά υλικά. Μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς, νομίζω αξίζει. Αν εφαρμόσουμε σωστά τις 3 πρώτες λύσεις αυτές, τότε το μεγαλύτερο ποσοστό των απορριμμάτων το διαχειριζόμαστε με ένα βιώσιμο τρόπο και με ένα πολύ μικρό ποσοστό για τις 2 κόκκινες λύσεις. Πού είναι? Τέταρτη λύση, η καύση, η οποία τώρα τελευταία συζητιέται και στη χώρα μας. Η καύση δεν αποτελεί καλή λύση, γιατί λειτουργεί τόσο ενάντια στην υγεία μας, όσο και ενάντια στις 3 πρώτες λύσεις, αφού χρειάζεται σκουπίδια, απορρίμματα για να λειτουργήσει. Επίσης, δεν αποτελεί καλή λύση γιατί υπογράφονται δεσμευτικά συμβόλαια με την εταιρεία για συγκεκριμένες ποσότητες σκουπιδιών που πρέπει αυτή να παραλάβει για να κάψει. Εάν δεν τα παραλάβει, θα πρέπει είτε το κράτος να πληρώσει ρήτρες σαν πρόστιμο στην εταιρεία, ή αλλιώς η εταιρεία θα πρέπει να εισάγει σκουπίδια από άλλες χώρες, όπως γίνεται με τον Βόλο που εισάγει σκουπίδια από την Ιταλία. Πέμπτη και τελευταία λύση είναι οι χωματερές, οι οποίες εκτός από το προφανές περιβαλλοντικό κόστος που έχουν και ένα μεγάλο οικονομικό κόστος, αφού πληρώνουμε υπέρογκα πρόστιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για κάθε τόνο απορριμμάτων που θάβουμε. Τέλος. Τι κάνουμε, γιατί το κάνουμε και πώς το κάνουμε? Τι κάνουμε? Όπως εξηγήσαμε, το πρόβλημα δεν είναι μόνο περιβαλλοντικό, αλλά και πρόβλημα κατανομής πόρων. Λίγοι άνθρωποι καταναλώνουν και ρυπαίνουν πολύ, ενώ πολλοί άνθρωποι δεν καλύπτουν ούτε τις βασικές τους ανάγκες. Το οικονομικό μας σύστημα δεν είναι βιώσιμο και πρέπει να μετασχηματιστεί. Κάποιες απαντήσεις μπορούν να βρεθούν στην απανθρακοποίηση της οικονομίας, στην αυστηρή περιβαλλοντική νομοθεσία, στην αποανάπτυξη, αλλά και στη συλλογικότητα, στην κοινωνική αλληλεγγύη και στους ενεργούς πολίτες. Σίγουρα όχι στους παθητικούς καταναλωτές. Το πρόβλημα είναι παγκόσμιο, άρα θα πρέπει όλα τα κράτη ταυτόχρονα να δράσουν και μάλιστα σε 3 μέτωπα. Πρώτον, στην τεχνολογία, δεύτερον, στην αλλαγή της προσωπικής μας συμπεριφοράς και τρίτον, στην νομοθεσία και στην πολιτική. Γιατί το κάνουμε? Ίσως ο καθένας και η καθεμία από εμάς να έχει άλλη απάντηση σε αυτό. Όπως το βλέπω εγώ, πρέπει να αποφασίσουμε αν θα αντλούμε ευτυχία
μέσα από τον ατομισμό και την αλόγιστη κατανάλωση υλικών αγαθών, ή αν θα αντλούμε ευτυχία μέσα από την κοινωνική αλληλεγγύη και την ισορροπημένη σχέση μας με τη φύση. Αν δηλαδή θα είμαστε κυρίαρχοι της φύσης ή μέρος της φύσης. Τέλος, πώς το κάνουμε? Θα πρέπει ο καθένας από εμάς να δράσει μόνος του ή θα πρέπει όλοι μαζί συλλογικά να πιέσουμε τις κυβερνήσεις μας να δράσουν? Η απάντηση είναι και τα δύο ταυτόχρονα. Επανάσταση από μέσα προς τα έξω. Ο χρόνος μας πιέζει. Σας ευχαριστώ.